Αγαπητοί μου συμπολίτες, τα κίνητρά μου να θέσω τον εαυτό μου στη βούλησή σας ως υποψήφια δήμαρχος Τριφυλίας βασίζονται καταρχάς στην αγνή αγάπη μου για τον τόπο μας. Ισχυρό μου κίνητρο ώστε να θέσω υποψηφιότητα και να διεκδικήσω την ανάληψη μιας τέτοιας βαρύτατης ευθύνης από τη θέση της επικεφαλής ενός τόσο μεγάλου δήμου σαν το Δήμο Τριφυλίας, με 3 πόλεις που εισάξια μπορούν να έχουν και οι 3 πρωταγωνιστικό ρόλο στις εξελίξεις, είναι το κλίμα αγανάκτησης που επικρατεί και τα παράπονα που λαμβάνω από εσάς τους συμπολίτες μου για τη σημερινή κατάσταση που έφτασε ο τόπος μας. Ο Δήμος μας παραμένει δυστυχώς ουραγός των εξελίξεων, θεατής των προοπτικών που απλά προσπερνούν, όμηρος της μιζέριας, της εσωστρέφειας και κυρίως της έλλειψης στρατηγικού σχεδίου. Η Τριφυλία είναι μια περιοχή με τεράστιες δυνατότητες τουριστικής ανάπτυξης που συνδυάζει το ορεινό στοιχείο με τη θάλασσα του Ιωνίου και τον έφορο κάμπο με τους ελαιώνες. Έχει περιοχές με φυσικό κάλος στην ορεινή Τρυπίλα, στην ορεινή Αυλώνα, στην ορεινή Μάλη, στον ορεινό Αετό, στα ορεινά των Γαργαλιάνων και ταυτόχρονα εξαιρετικές ποικιλόμορφες παραλίες, καθώς στην Τριφυλία οι αχανείς εκτάσεις με τις Αμοθήνες, από την Ελαία, το Καλό Νερό και την Κυπαρισία συναντούν τις γραφικές παραλίες του Αγρίλη, της Αγίας Κυριακής, της Μαραθόπολης και των Γαργαλιάνων. Διαθέτει 2 λιμάνια, της Μαραθόπολης και της Κυπαρισίας, τα οποία αδικαιολόγητα τελματώνουν και παρόλο που υπήρχαν οι προοπτικές, δεν έχουν αξιοποιηθεί έως και σήμερα. Υπάρχει πλειάδα αρχαιολογικών χώρων και μνημείων που δεν έχουν αναδειχθεί ποτέ. Όμως, μια απλή βόλτα στις πόλεις και τα χωριά του Δήμου μας αρκεί για να διακρίνει κανείς ότι ο Δήμος Τριφυλίας βρίσκεται σε τέλμα, μακριά από τις ανάγκες του πολίτη. Είναι εικόνες που δείχνουν εγκατάλειψη, αδιαφορία, ανεπάρκεια, απουσία. Εδώ βρισκόμαστε στο κάστρο της Κυπαρισίας ή της Αρκαδιάς ή των Γιγάντων, όπως συνηθίζεται να ονομάζεται. Εδώ αρχικά ήταν η Ακρόπολη στην αρχαία εποχή, μεταγενέστερα μετετράπη σε βυζαντινό φρούριο και πήρε τη μορφή που διακρίνουμε έως σήμερα από τους Φράγκους κατακτητές περίπου το 13ο αιώνα. Οι σειρμάτινες περιφράξεις προσβάλλουν το μνημείο, τα δέντρα το διαβρώνουν. Οφείλουμε να τα φροντίσουμε και να σεβαστούμε το μνημείο. Ενώ είναι εμφανές ότι οι προδιαγραφές υπάρχουν, βέβαια τις έχουμε πληρώσει ακριβά και πολλάκις, παρατηρούμε εικόνες εγκατάλειψης εξαιτίας της αμέλειας και της αδράνειας που αποτελούν τροχοπέδι στην εξέλιξή του και την πλήρη αξιοποίησή του. Τα εγκληματικά λάθη του παρελθόντος ας γίνουν μάθημα για όλες τις αρμόδιες αρχές. Η πλατεία των Φιλιατρών είναι η μεγαλύτερη πλατεία της Τριφυλίας, όπου σε περίοπτη θέση βρίσκεται το καλέσθητο βενετσιάνικο συντριβάνι. Και αυτή η πλατεία δεν συντηρείται, δεν καθαρίζεται και αντί για κεντρικό σημείο αναφοράς όλης της πόλης, αποτελεί σήμερα περιστασιακό κατάλημα άτυχων συνανθρώπων μας. Πραγματικά, πέρα από αγανάκτηση, σου δημιουργείται αίσθημα θλίψης με το πόσο ερημώνουν τα φιλιατρά, όσο περνάει ο καιρός όλο και περισσότερο με το κλείσιμο των υπηρεσιών, όταν σκεφτεί κανείς ότι η τοπική οικονομία της Τριφυλίας, κατά ένα μεγάλο μέρος της, βασίζεται στην πόλη των Φιλιατρών και στους κατοίκους της, που κατά κύριο λόγο είναι αγρότες παραγωγή. Επί σειρά ετών στους Γαργαλιάνους, αντικρίζουμε την ίδια ακριβώς εικόνα εγκατάλειψης του κτηρίου του τουριστικού. Παρόλο που βρίσκεται σε προνομιακή θέση, στο μπαλκόνι της Τριφυλίας, όπως συνηθίζεται να λέγεται, από όπου κανείς μπορεί να θαυμάσει τη θάλασσα του Ιωνίου, την Ίσο Πρώτη, τη Μαραθόπολη και τον Ελαιώνα,
όχι μόνο δεν έχει αξιοποιηθεί σύμφωνα με τις δυνατότητές του, οι οποίες είναι πολλές, αλλά διαρκώς καταρρέει. Τις ίδιες ακριβώς εικόνες κατάρρευσης αντικρίζουμε στα κτίρια του γυροκομείου και των λουτρών βρωμονερίου. Για την πόλη των Γαργαλιάνων, ένα μεγάλο πρόβλημα είναι η δυσοσμία από τις αναθυμιάσεις των φρεατίων που προκαλούν τη δυσφορία των κατοίκων. Το έργο για το αποχαιρετικό σύστημα βρίσκεται επί σειρά ετών στα συρτάρια των αρμοδίων, οι οποίοι έχουν επιδείξει έως σήμερα αδικαιολόγητη ολιγορία. Με ουσιαστικές δράσεις ας επεκτείνουμε την κίνηση της λαϊκής αγοράς της Κυριακής όλη την εβδομάδα. Ας φροντίσουμε για την ασφάλεια των πολιτών και σε αυτή τη δημοτική ενότητα. Δυστυχώς, πολλά από τα δίκτυα ίδρυυσης του Δήμου μας απειλούν τη δημόσια υγεία, διότι αποτελούνται από σωλήνες αμίαντου, για τον οποίο η ιατρική κοινότητα σε όλες τις χώρες του κόσμου εκπέμπει SOS ως αιτία καρκίνου στον άνθρωπο. Ωστόσο, αν και το σημαντικότερο, δεν είναι το μοναδικό πρόβλημα. Τα δίκτυα είναι πολύ παλιά και όλο το χρόνο συμβαίνουν συνεχόμενες πολλαπλές βλάβες, με αποτέλεσμα να γίνονται συχνά παρατεταμένες διακοπές της παροχής νερού και έτσι να μένουν εκτεθειμένα καταστήματα και ιδιώτες ανά πάσα ώρα και στιγμή. Η αντικατάσταση όλων των ακατάλληλων δικτύων του Δήμου μας είναι πρωταρχική υποχρέωση. Σε όλες τις δημοτικές ενότητες του Δήμου μας είναι έντονη η έλλειψη καθαριότητας. Σπασμένοι κάδοι που ξεχυλίζουν απορρίμματα. Στόχος μας είναι οι καθαρές πλατείες, οι καθαροί δρόμοι, οι καθαρές παραλίες, η έναρξη της διαδικασίας ανακύκλωσης. Παρατηρείται σε όλες τις δημοτικές ενότητες και τα χωριά του Δήμου μας η έλλειψη φωτισμού. Οφείλουμε να μεριμνήσουμε για το φωτισμό του τόπου μας, των πλατιών μας, των δρόμων μας. Επιτακτική ανάγκη είναι η φροντίδα και η περίθαλψη των αδέσποτων ζώων σε όλες τις δημοτικές ενότητες του Δήμου Τριφυλίας, τόσο για την προστασία των ιδίων των ζώων, όσο και για την προστασία των πολιτών. Ο Δήμος, σε συνεργασία με τις φιλοζωικές ομάδες που έχουν συσταθεί εθελοντικά και συγχαρητήρια για την ανιδιοτελή δράση τους, θα πρέπει να συζητήσει και να εφαρμόσει ουσιαστικές λύσεις αντιμετώπισης αυτού του χρόνιου προβλήματος. Ακόμα και οι κεντρικές παιδικές χαρές του Δήμου μας, αντί να αποτελούν φιλόξενους χώρους συνάντησης και αναψυχής, είναι άκρως επικίνδυνες και σε καμία περίπτωση δεν παρέχουν ασφάλεια στα παιδιά μας. Η ανάπλασή τους είναι προτεραιότητα. Τα περισσότερα δίκτυα της αγροτικής οδοποιίας δεν συντηρούνται και δεν καθαρίζονται. Επίσης, δεν καθαρίζονται εγκαίρως όπου υπάρχουν οι τάφροι απορροής των ομβρίων υδάτων και όπου δεν υπάρχουν, λείπουν τεχνικά αντιπλημμυρικά έργα, με αποτέλεσμα τα όποια έντονα καιρικά φαινόμενα και βροχοπτώσεις να προκαλούν καταστροφές σε κτήματα και καλλιέργειες. Ο Δήμος μας οφείλει να σεβαστεί και να προστατεύσει το επάγγελμα του αγρότη, στο οποίο στηρίζεται κατά πολύ η τοπική οικονομία, να διασφαλίσει τον κόπο του, τις δαπάνες του και το γεωργικό πλούτο της περιοχής μας. Το ίδιο συμβαίνει και με τα φρεάτια εντός των κατοικημένων περιοχών, γι' αυτό συχνά βρισκόμαστε αντιμέτωποι με πλημμυρισμένα σπίτια και καταστήματα. Όσον αφορά τα οδικά μας δίκτυα, είτε δημοτικά είτε επαρχιακά, αυτά πρέπει να ελέγχονται και βεβαίως να συντηρούνται. Αν θέλουμε να λεγόμαστε τουριστική περιοχή όπως μας αξίζει, θα πρέπει να μεριμνήσουμε για τη γρήγορη και ασφαλή πρόσβαση σε όλα τα μέρη και τις παραλίες της Τριφυλίας. Όλα αυτά πρέπει να αλλάξουν. Η Τριφυλία
πρέπει να γίνει πρωταγωνίστρια. Ο τόπος που γεννηθήκαμε προσφέρει δυνατότητες πολλές και οφείλουμε στους εαυτούς μας και στα παιδιά μας να τις αξιοποιήσουμε. Μέσα από το όραμα και το σχέδιο μιας πραγματικής προσπάθειας αναγέννησης. Μέσα από ξεκάθαρες πολιτικές αναβάθμισης της καθημερινής ποιότητας ζωής μας. Μέσα από έργα σημαντικά που να απαντούν στις ανάγκες των πολιτών των επόμενων γενεών και όχι των επόμενων εκλογών. Ώστε η νεολαία μας να παραμένει στον τόπο μας και να μην αναγκάζεται να μετικεί και να μεταναστεύει. Εξίσου επιτακτική είναι η ανάγκη βελτίωσης της ποιότητας ζωής μας στα αυτονόητα θέματα της καθημερινότητάς μας πάνω απ' όλα, που αφορούν στην προστασία της δημόσιας υγείας και της ασφάλειας του κάθε πολίτη. Ήρθε η ώρα στο Δήμο Τριφυλίας νέοι άνθρωποι να ενώσουμε δυνάμεις, να αφήσουμε πίσω διλήμματα του χθες και με σκληρή δουλειά, καθημερινή επαφή και συνεργασία όλοι μαζί να τον κάνουμε πρωταγωνιστή, να τον πάμε μπροστά, να τον ανεβάσουμε ψηλά. Θέλουμε να αλλάξουμε τα πάντα. Το χρειαζόμαστε και το μπορούμε. Σας καλώ να βρεθούμε κοντά, να συζητήσουμε, να συνδιαμορφώσουμε και να οριστικοποιήσουμε όλοι μαζί το σχέδιό μας για το αύριο. Για να ξεκινήσουμε το δικό μας οδηπορικό ευθύνης για τον τόπο μας. Για να πάμε μπροστά και μόνο μπροστά το Δήμο μας. Για να κάνουμε την Τριφυλία πρωταγωνίστρια.